Ήταν μια ανοιχτή επιστολή που απευθύνθηκε προς το Δήμαρχο της Τρίπολης, τον κύριο Σμυρνιώτη. Ο Ιατρικός Σύλλογος θεωρήσε καθήκον του να επισημάνει στις αρχές της πόλης ότι το πράγμα δεν μπορεί να πάει άλλο. Δηλαδή, δεν μπορούν οι κάδοι να είναι γεμάτοι επί σειρά ημερών, να σχηματίζονται βουνά από σκουπίδια δεξιά και αριστερά από τους κάδους, να τρέχουν σκυλιά, γατιά και να σκορπάνε τα σκουπίδια μέσα στην πόλη. Όλα αυτά πρέπει να ξέρουν ότι και εν ώψη των υψηλών θερμοκρασιών που αναπτύσσονται τώρα το καλοκαίρι, εγκυμονούν κινδύνους για τη δημόσια υγεία. Από τους πρωταρχικούς ρόλους του Ιατρικού Συλλόγου είναι η προστασία της δημόσιας υγείας. Ο Ιατρικός Σύλλογος, με αυτή την επιστολή του, θέλει να επισημάνει προς όλους τους φορείς, συμπολίτευση και αντιπολίτευση, περιφέρεια, ότι πλέον από τα σκουπίδια και τη μη συλλογή τους κινδυνεύει η δημόσια υγεία. Όλοι φέρουν ευθύνη για αυτή την κατάσταση. Και διαρωτώ με, γιατί το Ναύπλιο να μην έχει γεμάτους κάδους, γιατί η Κόρινθος να μην έχει γεμάτους κάδους, γιατί η Καλαμάτα να μην έχει γεμάτους κάδους και πρέπει να έχει η Τρίπολη. Είναι ένα διαχρονικό πρόβλημα το οποίο επιτάθηκε μετά το κλείσιμο του πλατώματος στην περιοχή των Φιλικών. Ήταν κάτι που το γνώριζαν όλοι. Έπρεπε να έχει δοθεί λύση. Έστω και τώρα πρέπει όλοι ενωμένοι μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο να σκεφτούν ότι αυτή η πόλη αξίζει μια καλύτερη τύχη. Αξίζει οι άρχοντες της πόλης να κατέβουν οι ίδιοι και να μαζέψουν τα σκουπίδια. Να σηκώσουν τα μανίκια για να τους δει και ο απλός πολίτης ότι κάνουν ό,τι μπορούν για την πόλη. Δεν μπορούν σκουπίδια να μαζεύονται σε επιλεγμένα μέρη και σε άλλα μέρη να είναι βουνά από σκουπίδια. Δεν μπορούν να βγαίνουν μποντίκια. Αυτά αποστελούν δυνητικά εστία μόλυνσης. Πήρα αφορμή και έγραψα με αυτήν την επιστολή προς τον Δήμαρχο, γιατί συνηθίζω να περπατάω από το νοσοκομείο μέχρι το σπίτι μου. Μέτρησε 21 κάδους. 21 κάδοι σε απόσταση 1,5 χιλιομέτρου, ήταν γεμάτοι με κατέρωθεν δεξιά και αριστερά σκουπίδια, από τα οποία κάνανε πάρτι σκύλοι, γάτες και μποντίκια. Συνεπώς, ο Ιατρικός Σύλλογος με αυτή τη δημόσια παρέμβαση τους καλεί να πάρουν την κατάσταση στα χέρια τους. Καλεί το Δημοτικό Συμβούλιο να κατέβει στο δρόμο και να μαζέψει τα σκουπίδια. Το οφείλουν στους πολίτες της Τρίπολης και το χρωστάμε και εμείς μαζί τους. Δεν θίγω τον Δήμαρχο, δεν θίγω κανένα. Επισημαίνω την αναγκαιότητα αποκομιδής καθημερινής των σκουπιδιών. Επισημαίνω, ίσως ήταν παράληψή μου και αυτή, ότι και ο Περιφερειάρχης θα πρέπει να κινηθεί προς αυτή την κατεύθυνση. Και κυρίως βλέπω μια αδράνεια από τις υγειονομικές υπηρεσίες της περιφέρειας. Πρέπει να κινηθούν πάρα αυτά. Αν δεν γίνει αυτό, ο Ιατρικός Σύλλογος θα εξετάσει τις δυνατότητές του μέσα στα πλαίσια της προστασίας της δημόσιας υγείας να απευθυνθεί και στον εισαγγελέα για αμέλεια καθήκοντος και επικινδυνότητος της δημόσιας υγείας. Πολύ υψηλό βαθμό επικινδυνότητος. Κανείς δεν μπορεί να ξέρει τι έχει να γίνει. Πρέπει να λαμβάνουμε τα μέτρα μας και μην ξεχνάτε ότι ο ιός του Νείλου που μεταδίδεται από τα κουνούπια καιροφυλαχτεί και τα σκουπίδια είναι ένας καλός βιότοπος για τα κουνούπια. Είναι φορείς μολυσματικών ασθενειών.